Ψήνουμε. Τέτοιο κούνημα δεν θα το βρείτε αλλού στην Ελλάδα, μόνο στη Ζάκη. Μη σου πω μόνο στις Αλικές. Μόνο. Γιατί και μόνο από το βουτέικο. Λοιπόν, θα σας ανεβάσω κάποια στιγμή στο ίντερνετ. Ωραία. Can we take a picture of us five? We don't need that one. Yes. There is no shortcut. This way, yeah? There is no yes. Πότε ήρθατε? Ο Μούτος! Πες hi. Αναστασία, Αναστασία, Αναστάσια. How are you? Και το ζουζούνι η Αναστασία εκεί. Ευχαριστώ, Νίκο. I bet it was this like this last time I saw him. Oh my God, You know what he's studying? Λοιπόν, ξέρετε ποια πλάκα είναι τώρα? Ότι επειδή κάνουν νυχτερινή λήψη, οι μπλούζες σας είναι πράσινες τώρα. Γίνατε και οι δυο Παναθηναϊκοί. κοίτα τι κάνει. Μα αυτό εχθές μία ώρα μέσα. Μαγειρεύει και πιάνει και κάνει και βίντεο. Θέλω να σας θυμάται πώς τρώτε. Εντάξει ρε φίλε, ό,τι πίζα. Να είσαι καλά ρε που έψησες. Ωραία μία μπύρα ωραία, δεν φέρνει τους άνθρωπο παιδί, είναι τους αγιοκτήτης μωρέ παιδάκι μου. Τι τρώτε? Τι τρώτε? Φέρνει μια μπύρα, άψε. Τι τρώτε? Ένα από την μπουράκια διανού, ένα μπουράκια διανού. Το γουρούνι σου τρώτε? Και τώρα είμαστε στη βραδιά μπάρμπεκιου. Είναι όλοι εδώ και τρώνε. Okay, that's nice. Βλέπετε, Έλα, γιώτα. γιατί? Have you made Tzatziki? I never made, no. My sister, Καλά. because she's married to Armenian. Δεν φαίνεστε όμως καλά. And they eat a lot, they eat tzatziki, they eat a lot of like Middle Eastern, like Arabic, like